Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Το περσινό τόλμημα παρουσίασης των Μιλωμένων και η μεγάλη επιτυχία που είχαν οι παραστάσεις μας στη Λεμεσό κάναμε πέρσι, προπαντός όμως η ωριμότητα με την οποία τα δέχτηκε το λεμεσανό κοινό, μας όθησε να πραγματοποιήσουμε και φέτος 3 εκδηλώσεις, 2 στη Λεμεσό και 1 στη Λευκοσία. Ενώνοντας το διονυσιακό κέφι του καρναβαλιού με τη γενετήσια ευφορία της Αφροδίτης, εντάσσουμε και φέτος τα Μιλωμένα μας στις... να παρακαλέσω να μας ακούγεται. Εμείς ακούμε. Εντάσσουμε τα Μιλωμένα μας στις ημέρες της Αποκριάς, προσφέροντας μια άλλη ακόμα ευκαιρία απόδρασης από τη ρουτίνα της καθημερινότητας και λίγες ώρες ξεγνιασιάς και ευτυχίας. Φέτος έχουμε περιορίσει δραστικά το φιλολογικό μέρος της εκδήλωσης και αυξήσει τα κείμενα, επιδιώκοντας μεγαλύτερη αμεσότητα και επαφή με το κοινό μας, όπως και για να προσδώσουμε στα Μιλωμένα τη μορφή μιας παράστασης. Το περιεχόμενο αυτής της παράστασης που θα δείτε είναι φέτος κατά 70% ανανεωμένο, διαφορετικό από τα περσινά, και επαναλαμβάνουμε μόνο κάποια βασικά πράγματα που θα τα δείτε και θα κρίνετε ότι δεν μπορούσαν να αφαιρεθούν. Με τα Μιλωμένα μας επιχειρούμε πρώτον να αποενοχοποιήσουμε και να προβάλλουμε το ωραίο αυτό κομμάτι της παράδοσής μας που κρατιόταν πάντα στα σκοτεινά. Μιλωμένα έχουμε από παροιμίες και δημοτικά τραγούδια μέχρι ωραία ποίηματα από το Σεφέρι και από άλλους μεγάλους ποιητές μας. Δεύτερον, να συνδέσουμε τους Κυπρίους με τον αδίκως καταδικασμένο αυτό πολιτισμό μας και βέβαια τρίτον, να προσφέρουμε κέφι και χαρά. Τίποτε άλλο. Ανοίξτε τις ψυχές σας, πετάξτε έξω τις κοτούρες και χαρείτε όσα θα ακολουθήσουν, γελώντας, μαθαίνοντας και διασκεδάζοντας. Βεβαίως πρέπει να σας πω ότι ο Καραγκιόζης που μόλις είδατε παρουσιάζεται για πρώτη φορά. Είχε γίνει από μένα στα 2000 με 2001 για λογαριασμό των εκδόσεων Κυπροέπεια, και αυτή η εξαίρετη φωνή που έχει παρουσιάσει τα λόγια ήταν η φωνή του Μινά Κίνγκυλη. Λοιπόν, να πούμε ότι εκτός των άλλων την εφετινή μας παράσταση την εντάσσουμε στα πλαίσια της εκστρατείας της κυβέρνησης μας για δημογραφική ανάπτυξη της Κύπρου, διότι συρρυκνωνόμαστε και κινδυνεύουμε να χαθούμε. Επομένως θα επανέλθω σε αυτό το θέμα στο τέλος για να σας δώσουμε τη δική μας συμβουλή. Λοιπόν, ο κύριος απ' εδώ δίπλα μου, νομίζω τον ξέρετε, είναι ο μουσικοσυνθέτης Βάσος Αργυρίδης. Βεβαίως όταν παρουσίαζε τον Καραγκιόζη μου με είπε πορνοφθαλμοφιλόλογο. Δεν μου κακοφάνηκε αυτό, γιατί είχαμε πάει στο ίδιο πανεπιστήμιο. Εγώ σπούδασα πορνοφθαλμοφιλόλογος και ο Βάσος πορνοοφθαλμοσυνθέτης. Λοιπόν, έχουμε δώσει και ένα γενικό τίτλο, πάλι είναι του Βάσου και θα σας το πει ο ίδιος. Ακούστε το γενικό τίτλο της παράστασης. Κόλος, το μουνί του μέλλοντος. Άρεσε του ρε.